Γεια σας, καλώς ορίσατε στην εκπομπή Υγεία και Ομορφιά. Ποιον έχουμε σήμερα μαζί μας? Τον Αθανάσιο Αθανασίου, πλαστικό χειρουργό και στο κέντρο Athens Beverly Hills. Plastic surgery, of course. Να καλωσορίσουμε σε αυτό το σημείο και τον γιατρό μας. Τι κάνετε? Καλώς σας βρήκα. Φυσικά η ονομασία κάτι μου λέει ότι έχετε επηρεαστεί κάπως. Πρόσφατα ήσασταν στο Beverly Hills. Ένα μέρος του σπουδών μου το πραγματοποίησα στο Los Angeles και στο Beverly Hills. Και μας έχετε φέρει και τις καινούριες τεχνικές. Η αλήθεια είναι ότι δέχτηκα πολλές επιρροές από εκεί πέρα και τις περισσότερες αυτές προσπάθησα να τις φέρω εδώ Ελλάδα και να κρατήσω μια γενικότερη συνεργασία με συναδέλφους και καθηγητές από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Γιατί είναι και ιδιαίτερη ονομασία. Απλά χρησιμοποίησε ένα μέρος όπου είναι η μέκα της πλαστικής χειρουργικής. Όντως. Γίνονται πολύ προχωρημένα και όμορφα πράγματα. Βοηθάει πολύ και ο κόσμος που είναι εκεί. Φυσικά που θεωρούν την πλαστική χειρουργική, την έχουν απομυθοποιήσει και είναι πράγματα που έχουν κάνει αρκετά χρόνια πριν και συνεχίζουν να τα κάνουν και σήμερα. Οπότε γενικά είναι σημαντικό να δέχεις επιρροές από κάποιους που είναι αρκετά μπροστά. Σίγουρα. Και η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια η πλαστική χειρουργική έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας, όχι μόνο στο Beverly Hills, αλλά πλέον και στην Ελλάδα. Είναι λίγο παρεξηγημένη με την έννοια ότι η πλαστική θεωρεί ότι είναι κάτι ψεύτικο, κάτι πλαστικό. Αλλά είναι πολύ μακριά αλήθεια από αυτό το κομμάτι. Πρέπει να αλλάξουμε μάλλον την ορολογία. Ναι, ίσως η ορολογία, αυτό έχετε μεγάλο δίκιο, ότι η ορολογία σε παραπέμπει στο κάτι ψεύτικο. Ενώ η πλαστική είναι το να κάνει κάποιος κάποια πράγματα, το οποίο απλά να βελτιώσει λίγο την εμφάνισή του, να φαίνεται πιο φυσικό, πιο όμορφο. Σωστά. Και φυσικά το αποτέλεσμα που έχετε εσείς είναι πάντα κάτι που φαίνεται καθαρότατο ότι δεν έχει καμία σχέση με την πλαστική. Είναι αυθεντικό το αποτέλεσμα. Αυτό προσπαθείς είναι να κάνεις μια πιο φυσική εμφάνιση, πιο φυσική ομορφιά, πιο ήπιο το αποτέλεσμα. Σωστά. Κάτι που να δείχνει διακριτικά όμορφο. Κάτι που συνηθίζεται πάρα πολύ τώρα τελευταία είναι η αυξητική στήθους. Μπορούμε να μιλήσουμε πάλι από ποια ηλικία, μπορούμε να πούμε ότι τα κορίτσια ασχολούνται με κάτι τέτοιο, θέλουν να κάνουν αυξητική στήθος? Κοιτάξτε να δείτε, η αυξητική στήθους, η ηλικία που συνήθως ξεκινάμε είναι από τα 18 ετών. Δηλαδή μόλις ολοκληρωθεί η ορίμανση ενός ατόμου, μιας γυναίκας. Οπότε πριν από 18 είναι νωρίς. Συνήθως δεν το κάνουμε. Δηλαδή πρέπει να έχει κάποιες ενδείξεις όπου να έχει είτε λίγο καθόλου στήθος ή να υπάρχουν κάποιοι άλλοι λόγοι που να κάνουν. Τώρα, όταν κάποιος κάνει αυξητική στήθους, πάντα η κρίσιμη ερώτηση είναι πού γίνεται η τομή. Φαίνεται η τομή? Είναι κάτι σίγουρο που απασχολεί πολύ κόσμο. Η τομή είναι ένα κομμάτι που νομίζω έχει υπερεκτιμηθεί. Όπως βλέπουμε και στη φωτογραφία, ένα φυσικό στήθος έχει το 40 με 45% του όγκου του από τη θηλή και πάνω. Σωστά. 50 με 55% από τη θηλή και κάτω. Αυτό είναι φυσικό στήθος. Τώρα, το πώς θα πετύχεις αυτό το αποτέλεσμα έχει πιο μικρή σημασία, με την έννοια ότι το μπορεί να κάνεις και γύρω από τη θηλή και κάτω από το μαστό και στη μασχάλη και όλα έχουν κάποιες ενδείξεις, κάποιες ενδείξεις που γίνονται. Και για πόσο καιρό φαίνεται αυτή η τομή, θα μπορούσαμε να πούμε? Δηλαδή ο χρόνος ανάρρωσης? Κοιτάξτε να δείτε για πόσο καιρό φαίνεται. Εξαρτάται πάρα πολύ το δέρμα, αλλά συνήθως στην πλαστική χειρουργική προσπαθούμε είναι να κάνουμε όσο δυνατόν πιο αθέατες και πιο μικρές εκείνα τα σημεία που επεμβαίνουμε μέσα. Εδώ τι βλέπουμε? Εδώ βλέπουμε μια φωτογραφία που δείχνει πώς τοποθετείται το ένθεμα. Στην πρώτη φωτογραφία αριστερά βλέπουμε ότι τοποθετείται πάνω από το μη, ενώ στην άλλη φωτογραφία βλέπουμε ότι τοποθετείται κάτω από το μη. Και γιατί είναι σημαντικό αυτό? Είναι σημαντικό γιατί μια κοπέλα που δεν έχει καθόλου στήθος, όπως θα δούμε και παρακάτω, και βάλει το ένθεμα πάνω από το μη, θα φαίνεται σαν μπαλόνι. Ενώ αν βάλει κάτω από το μη, ο μυς καλύπτει και φαίνεται πολύ πιο ομοιόμορφα και πολύ πιο ωραία το αποτέλεσμά της. Οπότε έχει σχέση βασικά αν η γυναίκα έχει στήθος ή δηλαδή αν έχει αυτό μεγάλο ακριβώς. στήθος? Έχει σχέση από πού ξεκινάμε. Αν ήδη υπάρχει μαζικός αδένας, ήδη υπάρχει στήθος ή δεν υπάρχει καθόλου. Βέβαια, η βάση είναι πολύ σημαντικό. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Και ενώ παλιότερα υπήρχε αυτό το γεγονός ότι απλά στήθος, τώρα πλέον γίνονται κατάλληλες μετρήσεις, έχουν αλλάξει τα ενθέματα, όπως βλέπουμε και σε αυτή τη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε πολλά ενθέματα, οπότε να τα δείξουμε και λιγάκι. Ναι, αυτή η φωτογραφία είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική γιατί δείχνει τη διαφορά των ενθεμάτων. Μέχρι τώρα και κυρίως σε παλιότερες εποχές χρησιμοποιούσαν τα στρογγυλά ενθέματα. Πλέον έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα και χρησιμοποιούν τα ανατομικά. Τα ανατομικά είναι αυτά σε σχήμα δάκρυ, το οποίο δείχνουν ένα πολύ πιο φυσιολογικό. Ναι, είναι αυτό εδώ ακριβώς.
Δεν ξέρω αν το παίρνει η κάμερα. Ναι, ναι, το δείξουμε κοντινό τώρα όπως το δείχνουμε. Ναι, είναι αυτό το προφίλ του, ή εδώ είναι η βάση του, που βλέπεις ότι είναι σαν δάκρυ. Ωραία. Δηλαδή έχει λιγότερο όγκο στο πάνω μέρος και μεγαλύτερο στο κάτω. Και έτσι προσωμιάζει πιο πολύ προς τον φυσιολογικό στήθος. Όντως, πραγματικά. Και σίγουρα. Και αυτό έχει διάφορα μεγέθη, τα οποία κάποιος μπορεί πλέον να κάνει κάποιες μετρήσεις και να ξέρει ακριβώς ποιο του ταιριάζει και ποιο χρειάζεται. Εσείς συνήθως επηρεάζετε, το άτομο σας ρωτάει δηλαδή, να το κάνω πιο μικρό, πιο μεγάλο, ή συνήθως ξέρουν τι θέλουν? Είναι μια πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Συνήθως το πρώτο ραντεβού που κάνουμε με κάποιον προσπαθούμε να καταλάβουμε ποιες είναι οι προσδοκίες του. Όσο πιο λογικές προσδοκίες έχει κάποιος, τόσο πιο ωραία μπορεί να γίνει η δουλειά και πιο ωραίο το αποτέλεσμα. Μπορεί να μην έχω Δηλαδή, μπορεί να έρθει μια πολύ κοντή, πολύ λεπτοπομμένη κοπέλα και να θέλει ένα τεράστιο στήθος. Εκεί οφείλεις να την προστατεύσεις και να της πεις: κοίταξε να δεις, είναι λάθος αυτό, πρέπει να πας normal. Σας ακούνε, γιατρέ? Συνήθως ναι. Αν δεν σε ακούνε και αν δεν κάνεις καλή γέφυρα με αυτό που έχεις απέναντί σου, είναι καλύτερο να μην το κάνεις εσύ. Σίγουρα, αλλά σίγουρα υπάρχουν και άτομα που έχουν ανασφάλειες από μόνοι τους και θα κάνουν κάποιο λάθος επιλογή σίγουρα. Τι κάνουμε σε μια τέτοια περίπτωση? Οφείλεις να τους προστατεύσεις. Και πάλι. Οφείλεις, εκείνο ο δικός σου ρόλος, οφείλεις να τους προστατεύσεις, να τους πεις: κοίταξε να δεις, αυτό θα είναι πολύ άσχημο για σένα. Καλύτερα ακολούθησε αυτή τη γνώμη. Αν αυτή δεν ακολουθήσει, καλύτερο να την αφήσεις να πάει κάπου αλλού, παρά να την κάνεις εσύ. Σίγουρα. Τι διάρκεια ζωής έχουν τα ενθέματα? Τα σύγχρονα ενθέματα αυτά που χρησιμοποιούμε είναι φόρου ζωής. Α, είναι. Ναι. Αν δηλαδή δεν υπάρχουν κάποιοι άλλοι παράγοντες που να επηρεάσουν, παραδείγματος χάρη μια γυναίκα έχει μια εγκυμοσύνη και παίρνει 40 κιλά και χάνει μετά τα 40 κιλά, αυτές οι αυξομοιώσεις είναι λίγο επιβαρυντικές και για το ένθεμα. Αλλά σε γενικές γραμμές, όταν όλα πάνε καλά, είναι φόρου ζωής τα ενθέματα. Θα χρησιμοποιήσει μια γυναίκα στήθους όταν έχει πολλές ραγάδες, σαν λύση που είναι αντιαισθητικό, το ήδη υπάρχουν αποτέλεσμα που έχει από το σώμα της? Οι ραγάδες ίσα ίσα διατείνονται με τη χρήση ενθέματος, γι' αυτό οπότε είναι και μια λύση, μαλακώνει πάρα πολύ η υφή τους, οπότε νομίζω ότι βεβαίως θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει αυτό. Έχει τύχει να έρθει κάποιος και να πει ότι θέλω πολύ λίγο, αλλά θέλω πιο γεμάτο το στήθος μου, να είναι το ίδιο νούμερο βασικά, αλλά να είναι λίγο πιο γεμάτο? Έχουν τύχει πάρα Εδώ πολύ. βλέπουμε κάποιον. Εδώ βλέπετε, μετά. Μπράβο, αυτό είναι ακριβώς μια φωτογραφία. Βλέπετε μια κοπέλα πολύ λεπτοκαμωμένη που ήθελε και έχει βάλει αυτό το στρόγγυλο ένθεμα. Αυτό είναι το αποτέλεσμά της με το στρόγγυλο ένθεμα. Αυτό είναι από σιλικόνη, σωστά? Σιλικόνη είναι και το ένα και το άλλο. Ωραία. Ενώ στην επόμενη φωτογραφία, αυτό είναι το προφίλ της, πώς φαίνεται στο προφίλ το στρογγυλό ένθεμα. Και υπάρχει και μια φωτογραφία μετά. Πολύ μεγάλη διαφορά βλέπουμε εδώ. Κοιτάξτε, έχει ωραίο αποτέλεσμα. Αν δεν είχε, δεν θα ήταν η νούμερο 1, νομίζω, επέμβαση τώρα αυτή τη στιγμή είναι. Είναι νούμερο 1 παγκόσμια. Ναι. Και στην Ελλάδα τώρα πλέον. Α, εδώ, συγγνώμη που σας διακόπτω τώρα. Εδώ βλέπετε μια αθλήτρια. Αυτή είναι πολύ γνωστή, ασχολείται με τον αθλητισμό. Είναι λεπτή κοπέλα, η οποία δεν είχε καθόλου στήθος. Και σε αυτήν, εδώ μπήκε κάτω από το μη και χρησιμοποιήθηκε αυτό το ανατομικό ένθεμα. Και βλέπετε πόσο πιο φυσικό είναι το αποτέλεσμά της πάνω σε αυτό το ένθεμα. Αλλάζει και της γυναίκας. Όταν καταρχήν, έχει ζήσει την περισσότερη ζωή της χωρίς στήθος, ξαφνικά έχει στήθος, σίγουρα είναι ένα λατρευτό αποτέλεσμα. Όχι μόνο αλλάζει, μπράβο, αυτό είναι το προφίλ της. Κοιτάξτε λίγο το προφίλ της, πόσο πιο φυσικό φαίνεται. Όντως. Και πόσο πιο ωραίο φαίνεται το αποτέλεσμά της. Φαίνεται άλλωστε και από τη στάση που έχει του σώματός της ότι έχει περισσότερη αυτοπεποίθηση τώρα. Καταρχήν αλλάζει το περπάτημά τους, περπατάνε έτσι. Είναι εκπληκτικό πως ο ίδιος άνθρωπος αλλάζει τελείως τη στάση του. Όντως. Σίγουρα θα δείξουμε και άλλα ενθέματα ανατομικά. Εξηγήστε μας αυτή λιγάκι. τη φωτογραφία, μπράβο, εδώ βλέπουμε ακριβώς πώς είναι η διαφορά του ανατομικού με το στρόγγυλο ένθεμα και πώς αυτό απεικονίζεται πάνω σε ένα στήθος. Δηλαδή πόσο φουσκώνει ο πάνω πόλος ή πόσο πιο ήπιος είναι ο πάνω πόλος ή πώς έρχεται το ένθεμα το στρογγυλό. Όντως. Στην αφή πώς είναι η αίσθηση σε ένα στρογγυλό από το υπόλοιπο, από ένα δάκρυ στήθος? Δεν το καταλαβαίνει κανείς. Δεν το καταλαβαίνει. Και αυτό που ρωτάνε όλοι είναι, ξέρεις, πιάνει την αφή. Ούτε εγώ ίδιος δεν μπορώ να καταλάβω. Αν κάποιος έχει ένα ωραίο αποτέλεσμα, δεν μπορεί να καταλάβει δηλαδή αν έχει ψεύτικο στήθος ή αληθινό. Εσείς δηλαδή προτείνετε σε κάποιον να βάλει είτε το ένα είτε το άλλο ανάλογα το σωματότυπό του? Ακριβώς. Ανάλογα με το σωματότυπο, μια κοπέλα που είναι λεπτή θα της πρότεινε να βάλει ανατομικό ένθεμα, ενώ μια κοπέλα η οποία έχει ήδη μαζικό αδένα θα μπορούσε κάλλιστα να χρησιμοποιήσει το στρογγυλό ένθεμα. Πολύ ωραία. Σίγουρα
Είναι το πρόσωπο για σας. Ιδιαίτερη αδυναμία έχουμε μάθει ότι έχετε στο πρόσωπο, σωστά? Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Από ποια ηλικία θα μπορούσαμε να πούμε ότι μια γυναίκα μπορεί να κάνει facelift? Κοιτάξτε, το facelift δεν είναι ότι από κάποια ηλικία και πάνω, είναι θέμα ενδείξεων. Και πριν από αυτό μπορεί να κάνει 10 άλλα πράγματα. Δηλαδή μπορεί να κάνει το ιαλουρονικό, μπορεί να κάνει το botox, μπορεί να κάνει κάποια άλλα πράγματα πριν προηγηθεί ένα facelift. Σίγουρα, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ ωραία φωτογραφία που δείχνουν 3 γενιές και δείχνουν είναι τα σημάδια του χρόνου πάνω σε ένα πρόσωπο. Δηλαδή πώς ξεκινάμε από ένα μικρό κοριτσάκι, πάει η μαμά, που αρχίζει και χαράζει λίγο οι ειρηνοπαριακές, αρχίζει και χαλαρώνει λίγο το βλέφαρο. Και έρχεται η γιαγιά μετά που έχει ακριβώς πάνω της αποτυπωμένα όλα τα σημάδια. Που καμία γυναίκα δεν θέλει να έχει αυτή την εικόνα, σίγουρα. Εντάξει, είναι πολλές που δεν τις ενοχλεί αυτό. Αλλά αν κάποιον τον ενοχλεί, βεβαίως ζούμε σε μια εποχή που πραγματικά μπορούμε να πούμε είσαι όσο αισθάνεσαι. Σωστά. Μπορείς να φαίνεσαι όσο αισθάνεσαι. Πολύ σωστά, και εδώ βλέπουμε. Επίσης, να σας ρωτήσουμε σε ποια περίπτωση χρησιμοποιείτε mini facelift. Κοιτάξτε να δείτε. Το mini facelift είναι πιο πολύ εμπορική ονομασία που επειδή ο κόσμος λατρεύει το... Δεν είναι δηλαδή μισή δουλειά? Μισή δουλειά θα έχει και μισό αποτέλεσμα. Σωστά. Συνήθως χρησιμοποιείς την τεχνική που θα σου δώσει βελτιστοποίηση του καλύτερου αποτελέσματος. Εδώ βλέπουμε, μάλλον στην προηγούμενη βλέπουμε μια φωτογραφία η οποία δείχνει ποιες είναι οι διαφορετικές τεχνικές που χρησιμοποιούνται. Και σε ποιες περιπτώσεις. Τώρα εδώ βλέπουμε δηλαδή παλιότερα ότι αυτό που κάνανε απλά κάνανε ένα τράβημα προς τα πίσω. Και γι' αυτό ο κόσμος είχε τρομάξει με τα αποτελέσματα και όταν άκουγε τη λέξη facelift σταυροκοπιότανε. Ενώ πλέον είπαμε ότι αυτό που έχει γυρίσει και αυτή η τάση που έχει έρθει είναι το να κάνεις ένα πιο φυσικό, πιο natural look. Και πώς γίνεται αυτό? Αυτό γίνεται εδώ ότι ποτέ ο χρόνος, η βαρύτητα δεν πέφτει από το έξω προς τα μέσα. Οπότε τραβώντας αυτό δημιουργείς ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα. Ο χρόνος δημιουργεί αυτό το από πάνω προς τα κάτω. Και βέβαια χαλάρωμα τους ιστούς. Οπότε αυτό που πρέπει να κάνεις να έχεις δύο τομείς που πρέπει να διορθώσεις. Και ανόρθωση και τράβημα. Αυτό θα διορθώσει ένα πολύ πιο φυσικό αποτέλεσμα. Και όπως θα δούμε η κυρία παραδείγματος χάρη τις φωτογραφίες, κοιτάξτε πόσο πολυτέλειο αποτέλεσμα. Είναι ο ίδιος άνθρωπος, μόνο που φαίνεται πιο φρέσκος. Όντως. Δηλαδή η ουσία ενός face. Και ίσως και 20 χρόνια μικρότερη. Δεν είναι πλέον το μικρότερο, είναι να καλοφοράς τα χρόνια σου. Σωστά. Και να δείχνεις ένα ωραίο φρέσκο αποτέλεσμα. Δεν είναι πλέον ότι μια 60 θα πρέπει να γίνει 30. Είναι ότι καλοφοράει τα χρόνια της. Δεν έχει αυτό το χαλάρωμα στο λαιμό. Δεν έχει αυτό το χαλάρωμα στα μάτια. Δεν έχει αυτό το χαλάρωμα στις ειρηνοπαριακές. Αυτό είναι η ουσία. Το να δείξεις κάτι πιο φυσικό και όμορφο.